Καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Καλημέρα. Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε αυτό το υπέροχο καπέλο. Είναι καπέλο με χόρτο και γύσο. Δεν είναι πολύ όμορφο, και την μπλέξη για σεμί. Αυτή την μπλέξη την έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές, αλλά θα την κάνουμε και στο καπέλο μας. Λοιπόν, δεν είναι δύσκολο καθόλου, είναι στρογγυλό εδώ πάνω, αυτό το έχουμε κάνει χιλιάδες φορές, εδώ είναι ευθεία, λίγο προσοχούλα θέλει ο γύσος. Αλλά επειδή εγώ θα σας έχω εδώ σημειώσεις, κοιτάξτε εδώ, αυτό ας πούμε είναι το πάνω μέρος του καπέλου μας, όλο, μέχρι το γύσο. Μετά θα βάλω άλλο χαρτάκι που θα λέει πώς θα φτιάξουμε το γύσο, οπότε θα είναι πολύ πολύ εύκολο αν ακολουθήσετε τις οδηγίες να το φτιάξετε, δεν είναι τίποτα, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Το βελονάκι που θα χρησιμοποιήσουμε είναι 4 για το πάνω μέρος και 3,5 για το γύσο. Τι γίνεται όμως? Εγώ αυτό το καπελάκι, να δούμε και λίγο, παναφέρω να το μετρήσουμε. Γιατί το λέω? Γιατί κάποια κεφαλάκια είναι λίγο μεγαλύτερα. Αυτό, η διάμετρος του είναι 16 εκατοστά. 16. Το βάθος είναι 7,5 εκατοστά. 8 ας πούμε, ναι, 8 εκατοστά. Τι γίνεται? Κάποιοι όμως έχουμε λίγο μεγαλύτερο κεφάλι. Εγώ αυτό το έχω σταματήσει στην ένατη σειρά. Εδώ. Δεν έχω κάνει τη 10η, δηλαδή έχω σταματήσει στους 72 πόντους σε αυτό το καπέλο. Αν θέλετε για λίγο μεγαλύτερο θα μου κάνετε και την 10η σειρά με τα 8 ανοίγματα, έτσι, για να είναι λίγο πιο άνετο. Για το κεφαλάκι εδώ πέρα της κουκλίτσας που είχα μετρήσει ήθελε ακριβώς αυτό, έτσι. Εγώ ας πούμε για μένα θα έβαζε και το 8, δηλαδή θα κάνει και τη 10η σειρά. Ο γύσος δεν αλλάζει, έτσι κι αλλιώς ίδιους πόντους βάζουμε μπροστά, δεν αλλάζει κάτι, απλώς μία σειρά επιπλέον. Οι σειρές που κάνουμε το γιασεμί μας δεν αλλάζουν, γιατί το βάθος του κεφαλιού μας είναι ίδιο. Το μόνο που αλλάζει δηλαδή είναι το πάνω μέρος για να γίνει λίγο πιο φαρδί. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Πάμε τώρα να μην καθυστερούμε και να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, βελονάκι πάμε νούμερο 4, το θυμήθηκα αυτή τη φορά, δεν έχετε παράπονο, γιατί συνήθως τα βελονάκια ναι, έχω ένα θέμα. Λοιπόν, πάμε. Μαγική θηλίτσα, βάζουμε το βελονάκι μας, τραβάμε αυτό. Κρατάμε αυτά μαζί, τα έχουμε κάνει πολλές φορές. Λοιπόν, και πάμε να κάνουμε μέσα 8. Ένα ποντοδίκ θα χρειαστούμε σίγουρα, έτσι το ξέρετε. 2, 3, 4. Να πιάσουμε και αυτό. Εκεί. 5. Σφίγγω λίγο. 6. 7. Σφίγγω λίγο στην αρχή, την πρώτη σειρούλα. 8. Ωραία. Τραβάμε να κλείσει, αν μπορούμε και τελείως, όσο μπορούμε. Εκεί. Το κλείσαμε. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα, εκεί. Βάζουμε ένα ποντοδείκτη στο τέλος, στον τελευταίο μας πόντο, εδώ. Και πάμε τώρα να διπλασιάσουμε. Δηλαδή είμαστε εδώ, που τα 8 τα κάνουμε 16. Τώρα πλέον έχετε μάθει και μου διαβάζετε τα πατρόν. Έχουμε κάνει πολλά πατρόν μαζί και μπορείτε να τα διαβάσετε. 2. 4. 6. 8. 10. 12. 14. Ναι, έτσι βολεύει καλύτερα.
14 και 2 εδώ στο τέλος, 16. Να βγάλουμε τον ποντοδείκτη. Ωραία. Και 2 στην τελική μας τυλίτσα. Όπα, πού πάω να πάω. 16. Λοιπόν, στην επόμενη σειρά, όπως πάντα, όταν θέλουμε να ανοίξουμε ένα κύκλο, κάνουμε ένα μόνο του και 2 μαζί. Δηλαδή, βάζουμε τον ποντοδείκτη μας πάλι εδώ. Από μπρος προς τα πίσω βολεύει καλύτερα γιατί ανοίγει λίγο πιο εύκολα μετά. Το έχω τσεκάρει γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε. Ένα μόνο του στο πρώτο. 2 μαζί στο δεύτερο. Πάντα η σειρά μας, να ξέρετε, όταν φτάσουμε στον ποντοδείκτη πρέπει να είναι 2 μαζί. Εάν δεν είναι 2 μαζί, έχουμε κάνει λάθος σειρά, ξυλώνουμε όλη τη σειρά και ξαναξεκινάμε από την αρχή. Λοιπόν, ένα μόνο του 2 μαζί. Ένα μόνο του 2 μαζί εδώ. Τώρα δεν σφίγγουμε πια, δεν χρειάζεται, πάμε κανονικά. Ένα μόνο του. 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, πάμε. Ένα μόνο του. 2 μαζί. Ένα μόνο του. Θέλω να σας δείξω ότι τελειώνουμε πάντα σε 2 μαζί. Γι' αυτό το κάνουμε τώρα παρέα. Ένα μόνο του. 2 μαζί. Εδώ. Προσέχουμε να πιάνουμε και τα 2 σπαγκάκια. Θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Μη μου πιάσετε μόνο αυτό. Πρέπει να πάει μέχρι κάτω το βελονάκι. Έτσι. Ένα μόνο του. 2 μαζί. Εδώ. Ένα μόνο του εδώ. Και όπως είπαμε, στον ποντοδείκτη επάνω πρέπει να πέφτουν πάντα 2 μαζί. Αν δεν πέφτουν 2 μαζί, είναι λάθος. Ωραία. Λοιπόν, τελειώσαμε αυτή τη σειρά. Τι λέει παρακάτω το πατρόν μας? Για να πάμε να δούμε. Να το βάλουμε αυτό εδώ. Και να πάμε να δούμε τι άλλο λέει. Λοιπόν, εδώ τι λέει? 2 μόνα τους και 2 μαζί. Έτσι. Λοιπόν, πάμε. 1, 2 μόνα τους. Προσέχουμε να πιάσουμε και τα 2 σπαγκάκια. Το βλέπετε? Και 2 μαζί. Δύο μόνα τους. 1, 2 μόνα τους. Και 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειράς θα μου το πάτε έτσι. 2 μόνα τους στο τέλος. Και 2 μαζί. 1, 2. Ωραία, πάμε τώρα ξανά. Τι λέει παρακάτω? Παρακάτω θα λέει 3 μόνα τους. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Εδώ λέει 3 μόνα τους και 2 μαζί. Έτσι. Εδώ σας έχω βάλει και πόσους πόντους πρέπει να έχετε στο γύρο, αλλά αν τα κάνετε σωστά δεν χρειάζεται να μετράτε. Λοιπόν, 3 μόνα τους και 2 μαζί. Πάμε. 1, 2, 3. Μοναχούλια. Πάμε να κάνουμε τα μαζί τώρα. Εδώ είναι μαζί. 1, 2 μαζί. Πάμε πάλι. 1, 2, 3 μόνα τους και 2 μαζί πάλι. Γύρω γύρω λοιπόν θα μου πάτε έτσι μέχρι το τέλος της σειράς. 3 μόνα τους στο τέλος.
και 2 μαζί στον ποντοδείκτη. Έλαντε, γιατί δεν φεύγει τώρα. Και 2 μαζί εδώ. Λοιπόν, τι λέμε παρακάτω? Παρακάτω λέμε 4 μαζί. 4 μόνο τους και 2 μαζί. Είμαστε εδώ. 4 μόνο τους και 2 μαζί θα κάνουμε τώρα. Να βάλουμε εκεί το ποντοδείκτη μας. Ωραία, πάμε. 1, 2, 3, 4 μόνο τους και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4 μόνο τους και 2 μαζί, λοιπόν, εδώ, γύρω γύρω μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, πάμε για το τελευταίο. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί εδώ. Πάμε τώρα να σας δείξω μία τεχνική. Εδώ, εάν προσέχετε, επειδή βάλαμε 8, όσους πόντους βάζουμε εδώ, τόσες γωνίες δημιουργούνται εδώ. Δηλαδή, εμείς εδώ έχουμε οχτάγωνο τώρα. Βάλαμε 8, έχουμε οχτάγωνο. Αν βάζαμε 6 θα είχαμε εξάγωνο. Στα καπέλα όμως ή σε κάποια άλλα, ξέρω εγώ, σουπλά ή οτιδήποτε, δεν θέλουμε να κάνει μύτες. Για να μην κάνει λοιπόν μύτες, κλέβουμε σε κάποιες σειρές. Τουλάχιστον όταν προχωρήσουμε και φτάσουμε σε αυτό το σημείο, κλέβουμε. Μετά προχωράμε λίγο ακόμα, ξανακλέβουμε. Και όταν λέω κλέβουμε, τι εννοούμε? Αυτό που εννοούμε βρίσκεται στην 7η σειρά. Θα σας εξηγήσω τώρα τι κάνουμε εδώ. Λοιπόν, αυτό το κάνουμε πάντα όταν θέλουμε να κάνουμε πιο λίγο τον κύκλο, να μην έχει γωνίες. Τι κάνουμε? Εδώ κανονικά ήμασταν στο 5 και άνοιγμα, έτσι. 5 δεν ήμασταν εδώ. Αφού κάναμε το 4, εδώ θα έπρεπε να κάνουμε το 5. Τι κάνουμε λοιπόν? Κλέβουμε 2 πόντους από το πρώτο και το βάζουμε στο τέλος. Και όλα τα άλλα φυσικά είναι πεντάρια. Δεν αλλάζει κάτι, δηλαδή βάζουμε 3 άνοιγμα, όλα τα άλλα πεντάρια και επειδή από εδώ έχουμε κλέψει τα 2 τα βάζουμε στο τέλος. Και έτσι λοιπόν γίνεται πιο λίος ο κύκλος μας. Πιο λίος, δεν έχει γωνίες. Λοιπόν, πάμε να το δούμε στην πράξη αυτό. Κανονικά λοιπόν είμαστε στο 5 και άνοιγμα. Θα κλέψουμε 2, θα κάνουμε 3 στην αρχή και άνοιγμα. 1, 2, 3. Κάνουμε εδώ το άνοιγμα ώστε να φάμε αυτή τη γωνία. Καταλάβατε τι κάνουμε τώρα? Λοιπόν, και τώρα λοιπόν ξεκινάμε τα πεντάρια μας μέχρι το τέλος. Εδώ όμως θα δείτε ότι οι 2 τελευταίοι πόντοι θα μας μείνουν. Είναι αυτό που κλέψαμε, είναι αυτό. Από εδώ και πέρα λοιπόν ξεκινάμε τώρα. Πεντάρια. 1, σαν να είμαστε στη σειρά μας την κανονική. 2, αυτό το κάνουμε για να στρογγυλέψουμε, έτσι. 3, 4, 5, άνοιγμα. 2 μαζί. 1, 2, 2, 3, 4, 5 και 2 μαζί. Έτσι λοιπόν μου πάτε γύρω γύρω. Πριν φτάσουμε στον ποντοδείκτη θα ανοίξω για να δούμε ότι επειδή βάλαμε εδώ 3, εδώ θα μας έχουν περισσέψει τα 2 που δεν βάλαμε εδώ. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Συνεχίστε με εσείς με τις αυξήσεις μας, 5 και 2 μαζί, 5 και 2 μαζί, μέχρι να φτάσουμε σχεδόν στο τέλος.
Πάμε λοιπόν να κάνουμε και την τελευταία μας πεντάδα. 1, 2, 3, 4, 5, να μπούμε, 5, να το, 2 μαζί, και τι μας έχει περισσέψει εδώ? Μας έχουν περισσέψει 1 και 1, 2 που κλέψαμε από τα 3 εδώ. Ξεκινήσαμε με 3 και μας περισσεύουν 2 στο τέλος, γιατί πρέπει να γίνει και αυτό πεντάδα. Οπότε, τα 2 που κλέψαμε από εδώ τα βρίσκουμε στο τέλος. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν τώρα θα να κάνουμε και τα 2 στο τέλος και να βάλουμε τον ποντοδείκτη μας, μην τον χάσουμε. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν λιένουμε τον κύκλο. Λοιπόν, βλέπετε ότι τώρα δεν είναι πλέον εμφανέστατα οι μύτες μας. Δεν είναι οκτάγωνο πια, έχει γίνει κύκλος. Λοιπόν, η επόμενη σειρούλα μας είναι κανονικότατη. Δηλαδή πάμε εδώ τώρα και κάνουμε 6 και 2 μαζί. Στην επόμενη πάλι θα ξανακλέψουμε για να στρογγυλέψει τελείως. Λοιπόν, 6 και 2 μαζί. Ξεκινάμε. 1, 2, κανονικότατα τώρα, χωρίς κλέψιμο. 3, 4, 5, 2 μαζί. Έτσι λοιπόν πάμε μέχρι το τέλος της σειράς μας, δηλαδή 6, 2 μαζί, 6, 2 μαζί, 6, 2 μαζί, μέχρι τον ποντοδείκτη μας, όπου πρέπει να τελειώσουμε με 2 μαζί, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου με 6. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε για την τελευταία μας εξάδα. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2 μαζί στον ποντοδείκτη μας. Λοιπόν, στην επόμενη τώρα σειρά θα ξανακλέψουμε για να το στρογγυλέψουμε τελείως. Δηλαδή όταν μεγαλώνουμε πολύ ένα κύκλο, εάν εμείς αυτό, πες το ότι θέλαμε να το κάνουμε, ρε παιδί μου, σουπλά. Έτσι, για το καλοκαίρι. Θέλαμε να το κάνουμε πολύ μεγάλο, πολύ. Κατά διαστήματα, δηλαδή αφού θα ακολουθούσαμε κανονικά 7 άνοιγμα, 8 άνοιγμα, 9 άνοιγμα, 10 άνοιγμα, σε κάποια όμως ανοίγματα θα κλέβαμε στην αρχή και θα τα βάζαμε στο τέλος, ώστε να μην μας κάνει γωνίες. Έτσι, δηλαδή όσο θέλουμε το ανοίγουμε, αλλά κατά διαστήματα σε κάποιες σειρές είπαμε κλέβουμε στην αρχή και τα βάζουμε στο τέλος, ώστε να μην πέφτουν όλα τα ανοίγματα στο ίδιο σημείο και μας κάνει ακτίνες. Έτσι, λοιπόν πάμε τώρα. Είμαστε εδώ, στην ένατη σειρά. Ξεκινάμε με 4. Είμαστε στην 7. Αφού είμαστε 6 άνοιγμα, πάμε τώρα 7 άνοιγμα κανονικά. Αλλά για να το στρογγυλέψουμε τελείως, βάζουμε 4 στην αρχή. Κλέβουμε δηλαδή από εδώ 3 και τα βάζουμε στο τέλος. Το βλέπετε? Όλα τα άλλα είναι 7, δεν αλλάζουμε τη σειρά. Απλώς κλέβουμε από εδώ και τα βάζουμε στο τέλος. Πάμε λοιπόν τώρα να τη δούμε αυτή τη σειρούλα. Πάμε. 1, 4 δεν λέμε στην αρχή. 1, 2, 3, 4. Εδώ λοιπόν τώρα θα κάνουμε το άνοιγμα. Τα 2 μαζί δηλαδή. Εγώ το λέω 2 μαζί για να το καταλαβαίνουμε όλοι πιο εύκολα, έτσι. Άνοιγμα λέγεται, αλλά τέλος πάντων. Εμείς θα το λέμε 2 μαζί. Λοιπόν, τώρα λοιπόν ξεκινάμε τα 7 μας, γιατί είμαστε στο 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, και προσέχουμε να πιάνουμε και τα 2 σπαγκάκια, 7 και 2 μαζί.
Ωραία. Εδώ πάλι συνεχίζουμε. 7 και 2 μαζί. Γύρω, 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 γύρω. 7, 2 μαζί, 7, 2 μαζί, 7, 2 μαζί. Και στο τέλος, αφού κλέψαμε 3, εδώ έπρεπε να είναι 7. Κλέψαμε τα 3, θα μας περισσέψουν λοιπόν 1, 2, 3. Εδώ θα μπει το άνοιγμα το τελευταίο και θα μας περισσέψουν και 3 για να συμπληρωθούν εδώ 7. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Εγώ μόλις φτάσω εδώ, ξανανοίγω. Κοιτάξτε λοιπόν τώρα πώς έχει στρογγυλέψει, το βλέπετε. Πού είναι οι ακτίνες? Δεν φαίνονται οι ακτίνες. Δεν θα έπρεπε να έχει εδώ 8 ακτίνες? Δεν φαίνονται με αυτό που κάναμε. Λοιπόν, πάμε να ολοκληρώσουμε τον κύκλο μας. Έχω κάνει το άνοιγμα, πάμε να κάνουμε 7 άνοιγμα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, άνοιγμα εδώ, 2 μαζί δηλαδή. Και τι περισσεύει στο τέλος? Αυτά που κλέψαμε περισσεύουν. Στην αρχή βάλαμε 4. Κοιτάξτε τι περισσεύει, 1, 2, 3. Για να γίνουν και αυτά 7. Οπότε πάμε να βάλουμε και τα 3 εδώ. Και πάμε τώρα και την τελευταία σειρά του γύσου μετά. Έλατε, δεν βγαίνει. Λοιπόν, βάζουμε και τα 3. 1, 2, 3. Ωραία, βάζουμε τον ποντοδείκτη μας. Και πάμε τώρα στην τελική σειρά. Βλέπετε μεγαλώνει. Είπαμε να το κάνουμε λίγο μεγαλύτερο αυτό το καπέλο, είπαμε. Αν θέλετε σταματάτε εδώ. Δηλαδή αν κάποιοι θέλουν μπορούν να σταματήσουν εδώ. Αλλά για λίγο μεγαλύτερο κεφαλάκι, για λίγο περισσότερο μαλλί, καλό είναι να γίνει και η 10η σειρά με τα 8 δηλαδή, 8 και άνοιγμα. Λοιπόν, εγώ επειδή και εγώ θέλω να το έχω λίγο πιο χαλαρό στο κεφάλι μου, τούτη εδώ δεν την ενοχλεί. Οπότε πάμε να κάνουμε και τη 10η, έτσι. Λοιπόν, πάμε, 8 και άνοιγμα, 8 και 2 μαζί δηλαδή. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 2 μαζί. Λοιπόν, γύρω γύρω οχτάρια και άνοιγμα, οχτάρια και άνοιγμα. 1, 2, 3, 4, θα σας πω για αυτό το υλικό τώρα. 5, χάσουμε το μέτρημα. 6, 7, 8 και άνοιγμα. Λοιπόν, εδώ είναι το άνοιγμά μας. Λοιπόν, άκουγε αυτό το υλικό χρόνια τώρα το χρησιμοποιώ στο μαγαζί το χόρτο. Εγώ νόμιζα, λέω δεν μπορεί, μέσα θα υπάρχει και κάποια πρόσμιξη. Λοιπόν, όταν φέτος ξεκίνησα να το ξαναπλέκω, λέω για να το κάψω να δω, λέω, τι παίζει εκεί πέρα. Λοιπόν, παιδιά, το έκαψα και καιγότανε σαν χόρτο. Δεν έλειωνε, καιγότανε. Ούτε ενώνεται, δηλαδή για να το ενώσουμε τον κουβάρι μετά, πρέπει να κάνουμε κόμπο. Δεν καίγεται, είναι φυσικότατο υλικό, δηλαδή εγώ σοκαρίστηκα, δεν έχει καθόλου πρόσμιξη μέσα αυτό το πράγμα. Απλώς είναι χόρτο το οποίο είναι επεξεργασμένο. Απολύτως τίποτα, απλώς θέλω να σας το πω. Λοιπόν, πάμε, 8 άνοιγμα μέχρι εδώ. Συνεχίζουμε. Πάμε να κάνουμε και το τελευταίο μας οχτάρι. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8 και το τελευταίο μας άνοιγμα. Λοιπόν, από εδώ και πέρα ξεκινάμε τώρα την πλέξη για σεμί. Θα σας τη θυμίσω. 8. Το άνοιγμά μας είναι εδώ. Και τώρα εδώ λοιπόν έχουμε 80 πόντους. 80 πόντους γύρω-γύρω. Αυτό. Λοιπόν, πάμε λίγο να το μετρήσουμε, να δούμε τη διαφορά. Εδώ. Εδώ είναι στα, είπαμε 16,5, 17 περίπου. Εδώ είναι 18,5, το βλέπετε. Είναι ακριβώς 18, περιμένετε να το στρώσουμε καλά. Είναι 18,5. Ακριβώς. Είναι ένα πόντο μεγαλύτερο, που εκεί αλλάζει πλέον το μέγεθος του κεφαλιού, γιατί θα μας πάρει και ένα ακόμη γιασεμί, 2 γύρω-γύρω, οπότε θα φαρδίνει όλο το καπέλο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε το γιασεμί μας. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το σχέδιό μας. Αφήνουμε μια τρυπούλα, μπαίνουμε στη δεύτερη, ξέρουμε ότι εδώ είναι ο τελευταίος μας πόντος και κάνουμε ένα άριχτο. Να το πιάσουμε, δεν το πιάσαμε. Λοιπόν, ένα άριχτο, ένα μισό. Αφήνουμε μία, πάμε δίπλα, ένα άριχτο, ένα μισό. Αφήνουμε ένα, πάμε δίπλα, ένα άριχτο, ένα μισό. Στρίβει λίγο και αυτό. Ένα λεπτό να το ξεστρίψουμε λίγο, γιατί πάει μες στα χέρια μου. Λοιπόν, ωραία. Ένα μισό. Αφήνουμε ένα, πάμε δίπλα, ένα άριχτο, ένα μισό. Και έτσι λοιπόν πάμε γύρω μέχρι να σας πω εγώ μετά, μόλις φτάσουμε προς το τέλος, πώς αλλάζουμε σειρά και συνεχίζουμε μετά περιστροφικά για 7 σειρές, έτσι. Λοιπόν, έχουμε τον τελευταίο μας πόντο, έχουμε φτάσει στον ποντοδείκτη, κάνουμε ένα άριχτο και ένα μισό. Εδώ λοιπόν τι κάνουμε τώρα. Από εδώ και πέρα ψάχνουμε να βρούμε το κενό, το βλέπετε μόλις τελειώνει το λουλουδάκι μας, υπάρχει ένα κενό. Εκεί λοιπόν μπαίνουμε τώρα στην από πάνω σειρά και κάνουμε το ίδιο. Ένα άριχτο, ένα μισό. Μετά το λουλουδάκι, εδώ, βλέπετε, εδώ τελειώνει το λουλουδάκι, ένα άριχτο, ένα μισό. Πού τελειώνει το λουλουδάκι μας το άλλο, εδώ. Ένα άριχτο, ένα μισό. Βλέπετε, εδώ τελειώνει το λουλουδάκι μας. Εάν δεν βλέπετε που τελειώνει το λουλουδάκι, για όσους δεν το βλέπουν, θα πηδάτε ένα. Δηλαδή, αυτό πηδάμε, πάμε εδώ. Αν και φαίνονται πάρα πολύ καθαρά οι τρυπούλες, δεν χρειάζεται καν να κοιτάτε ότι πηδάτε. Φαίνεται η τρυπούλα. Νάτι. Νάτι. Τώρα λοιπόν θα δούμε ότι όταν φτάσουμε, γι' αυτό δεν έβαλα τον ποντοδείκτη, όταν φτάσουμε στο τέλος της σειράς που ανεβήκαμε, που κάναμε τη δεύτερη δηλαδή, θα δείτε ότι είναι εμφανέστατο πλέον. Οι τρυπούλες είναι εμφανέστατες εδώ. Δεν θα μπερδευτείτε, νάτες οι τρυπούλες. Είναι έτοιμες πλέον για να πάμε γύρω-γύρω. Πάμε να το κάνουμε μια στροφούλα παρέα μέχρι να φτάσουμε στην αρχή και μετά θα σας αφήσω μόνους. Είναι η δεύτερη σειρά αυτή, να μου κάνετε άλλες 5, να είναι σύνολο 7, έτσι, για να κάνουμε μετά το τελείωμα του καπέλου του βασικού και να αρχίσουμε μετά το γύσο μας, έτσι. Είναι πολύ ωραίο καπέλο, παιδιά, ακόμη και για χειμωνιάτικο αυτό. Με το νήμα το ντόλτσο, το χοντρό, βέβαια με μια ελαφριά μετατροπή στους πόντους, θα το κάνουμε το χειμώνα, είναι πολύ ωραία για τραγιάσκα.
Λοιπόν, συνεχίστε μου μέχρι το τέλος της σειρούλας μας, μέχρι εκεί που ξεκινήσαμε τη δεύτερη σειρά και θα ανοίξω να δούμε ότι είναι πολύ εύκολο πλέον να συνεχίσουμε από πάνω, έτσι. Λοιπόν, φτάσαμε στην ένωσή μας. Κάνουμε ένα άριχτο, ένα μισό. Τα βρίσκουμε έτοιμα πλέον, βλέπετε. Να τα. Ένα άριχτο. Οι τρύπες μας είναι έτοιμες τώρα. Ένα μισό. Ένα άριχτο. Ένα μισό. Και ξεπεράσαμε την ένωση. Ένα άριχτο. Ένα μισό. Και έχουμε ξεπεράσει την ένωση. Έχουμε κάνει λοιπόν τώρα 1, 2, 3 σχεδιάκια. Το βλέπετε, από εδώ μετράμε. 1, 2, 3 σχεδιάκια. Δηλαδή, μόλις φτάσουμε εδώ θα έχουμε κάνει 3 ακριβώς. Τώρα μπήκαμε στο τρίτο. Έχουμε κάνει 1, 2, τώρα μπήκαμε στο τρίτο. Έχουμε κάνει εδώ 1, 2, 3 σχεδιάκια. Εσείς θα μου μετράτε από εδώ. Δηλαδή, στην ουσία εδώ έχουμε 1, 2. Βλέπετε. Εδώ τώρα που ανεβήκαμε έχουμε 1, 2, 3. Μην μου μπερδευτείτε. Εδώ θα μου μετράτε. 1, 2. Πριν από εκεί που ξεκινήσαμε. 1, 2. Εδώ. Όλα αυτά είναι διπλά, το βλέπετε. Εδώ έχουν αρχίσει και γίνονται 3. Εσείς θα μου μετράτε στο τέλος της σειράς. Τώρα μπήκαμε στην τρίτη σειρά. Εγώ θέλω εδώ πέρα να μου έχετε 7. Μόλις φτάσουμε 7, ανοίγω για να κάνουμε το τελείωμα του καπέλου μας και μετά να κάνουμε το γύσο. Αυτό το καπέλο μπορείτε να το κάνετε και με μεγάλο γύσο, δηλαδή όχι γύσο μπροστινό, γύρω-γύρω. Έχω ανεβάσει πατρόν πέρσι με καπέλο κανονικό, καλοκαιρινό, με μεγάλο γύρω-γύρω. Λοιπόν, αυτό το σχέδιο ακριβώς το ίδιο μπορείτε να το κάνετε και να βάλετε το τελείωμα του καπέλου του άλλου, δηλαδή το τελικό, αυτό που θα είναι κάτω, το μεγάλο. Οπότε, αντί για γύσο μπροστινό, μπορείτε να κάνετε και γύσο μεγάλο, γύρω-γύρω. Έτσι, δηλαδή είναι ένα πατρόν το οποίο είναι για τα πάντα, για οτιδήποτε θέλουμε να γίνει έτσι. Λοιπόν, κάντε μου τα 7 και ανοίγω να τα τελειώσουμε. Λοιπόν, κάναμε τα 7 σχέδια το γιασεμί μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Τι λέει εδώ λοιπόν μετά? Μία σειρά άριχτα γύρω-γύρω. Πάμε λοιπόν να βάλουμε αυτό εδώ, το είχαμε βάλει για σημαδάκι για να μετράμε τα 7. Πάμε τώρα να το βάλουμε εδώ και να κάνουμε μία σειρά γύρω-γύρω με άριχτα, ξεκινώντας από εδώ. Κανονικά. Γύρω-γύρω άριχτα. Σε όλους τους πόντους μέσα, έτσι. Μην μου ξεχάσετε τίποτα. Να το. Τελειώσαμε λοιπόν τη σειρά με τα βουβά. Ο τελευταίος πόντος είναι εδώ. Και πάμε να κάνουμε τώρα, να κάνουμε και το τελευταίο μας. Και πάμε τώρα να κάνουμε 2 σειρές. Τελειώσαμε τη σειρά με τα άριχτα. Τώρα πάμε να κάνουμε 2 σειρές βουβά. Βάλουμε το ποντοδείκτη μας, να ξέρουμε πού αρχίζουμε. Έλα, μπήκε. Λοιπόν, πάμε στον επόμενο πόντο και αρχίζουμε να κάνουμε τώρα βουβά. 2 σειρές. Όταν λέμε βουβά, μπαίνουμε και το κλείνουμε κατευθείαν, έτσι. Αυτό. 2 σειρούλες θα μου κάνετε τέτοιες. Τελειώνουμε και τη δεύτερη σειρά τα βουβά. Ωραία. Και το τελευταίο μας πόντο. Τι κάνουμε εδώ? Εάν θέλουμε, αφήνουμε ένα κουβαράκι εδώ πίσω γιατί θα το χρησιμοποιήσουμε στο τέλος. Έτσι, και ξεκινάμε τώρα το γύσο. Τι κάνουμε? Αυτό λοιπόν τώρα το τελειώσαμε. Είναι το καπέλο μας. Πάμε τώρα λοιπόν σε αυτό το χαρτάκι που εδώ πλέον είναι ο γύσος. Τι θα κάνουμε? Θέλουμε να το ξεκινήσουμε με 26 πόντους. Στο κέντρο όμως, προσέξτε με, το κάνουμε έτσι, βλέπουμε περίπου που είναι το κέντρο μας. Εδώ. Ωραία. Άρα θέλουμε 12 από εδώ και 13 από εκεί, γιατί αυτό τον πόντο τον έχουμε σημαδέψει. Άρα θέλουμε
2, 4, 6, 8, 10, 12. Είμαστε εδώ. Βάζουμε ένα παπούτακι. Ωραία. Πάμε από εδώ τώρα να μετρήσουμε 13. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Και πάμε να κάνουμε και μια επαλήθευση, αφού βγάλουμε τον κεντρικό τον πόντο τώρα, ότι έχουμε 26. Αυτόν το βγάζουμε, απλώς τον βάλαμε αυτόν για να ξέρουμε πού είναι το... Όπα, μπήκε, δεν μπήκε. Πρέπει να είναι χαλασμένος από το δείξω, θα τον αλλάξω εγώ μετά. Στάσου να πάμε να μετρήσουμε πρώτα, να δούμε ότι έχουμε 26 και θα τον αλλάξω. Λοιπόν, έχουμε 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε το βελονάκι μας, το 3,5 νούμερο. Γι' αυτό σας είπα θα χρειαστούμε και 3,5 νούμερο βελονάκι. Πάμε λοιπόν τώρα εδώ και ακολουθούμε την πρώτη σειρά. Η πρώτη σειρά τι λέει? 2 άνοιγμα, δηλαδή 2 στον ίδιο πόντο. 3, 2 στον ίδιο πόντο μετά. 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 2 και 2 στον ίδιο πόντο μετά. Και έχουμε 33 πόντους. Λοιπόν, πάμε να τους βάλουμε. Λοιπόν, πιάνουμε κανονικά το νήμα μας και μπαίνουμε εδώ. Κοιτάξτε όμως που μπαίνω. Εδώ. Για να σηκωθεί προς τα πάνω το γύσο μας. Έτσι. Λοιπόν, εκεί. Τι λέει εδώ ότι κάνω? Κάνω 2 και στο επόμενο μπαίνω μαζί. Λοιπόν, πιάνουμε, κοιτάξτε και τα δύο μαζί. Το είδατε? Λοιπόν, αυτός είναι ο πρώτος μας πόντος. Ξαναμπαίνουμε για να κάνουμε την αρχή. Να κάνουμε την ούγια μας. Ένας πόντος. 2 πόντι. Μετά έχει άνοιγμα. Σε αυτό τον πόντο μπαίνουμε 2 φορές. Μετά τι λέει? Μετά έχουμε τριάρια και αύξηση. Τριάρια και αύξηση, 30 και αύξηση μέχρι 3 πόντους πριν το τέλος μας. Που έχουμε τα 2 και την αύξηση. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τα τριάρια μας. 1. Πιάνουμε και τα 2. 1. 2. 3. Ωραία. Και αύξηση εδώ. 2 μαζί. Πάμε πάλι. 1. 2. 3. Και τα 2, είδατε τι πιάνω? Και αύξηση πάλι εδώ. 2 μαζί. Είπαμε ότι αυτό το καπέλο γίνεται ακόμη και με μάλινο νήμα, έτσι. Με οτιδήποτε νήμα μπορείτε να το κάνετε. Είναι φανταστικό και για χειμώνα και για καλοκαίρι. Λοιπόν, 1 πάλι. 2. 3. 'Και αύξηση στον επόμενο. 2 μαζί. Ένα. 2. Είναι η πρώτη σειρά που μπαίνουμε στη λοξά για να σηκωθεί προς τα πάνω, έτσι. Μετά είναι πολύ εύκολη η κατάσταση. 3 και 2 μαζί εδώ. 2. 1. 2. 3. 2 μαζί εδώ. Και στο τέλος τι έχουμε? Έχουμε 2 και 2 μαζί. Βλέπετε?
Τι μας μένει? Εδώ. Κοιτάξτε. 1, 2 και 2 μαζί στον τελευταίο μας πόντο. Τα δύσκολα περάσαν. Ωραία. Πάμε στην επόμενη σειρά. Τώρα θα αρχίσουμε από αυτές τις σειρές να κλείνουμε στο πλάι, έτσι. Επόμενο είναι για να πάρει φόρμα το γύσο μας. Να ξαναμπούμε μέσα να το πιάσουμε καλά. Εκεί. Ωραία. Ένα στον αέρα. Τι λέει, βλέπετε πως σηκώθηκε προς τα πάνω? Πάμε λοιπόν τώρα στη δεύτερη σειρά. Τι έχουμε εδώ? Ένα κλείσιμο στην αρχή. 2 πόντους δηλαδή μαζί. 6 πόντους κανονικούς. 2 πόντους μαζί. Αύξηση εδώ. 13 πόντους κανονικούς. Μία ακόμη αύξηση. 2 μαζί στον ίδιο πόντο στον επόμενο. Μετά έχουμε 6 και μετά στο τέλος έχουμε άλλο ένα κλείσιμο. Δηλαδή αυτό και αυτό είναι κλείσιμο. Αυτό και αυτό είναι άνοιγμα. Θα μου προσέχετε πολύ τι είναι κλείσιμο και τι είναι άνοιγμα. Έτσι στο γύσο μας. Λοιπόν, πάμε. Καταρχάς ξεκινάμε με κλείσιμο. Δηλαδή μπαίνουμε εδώ στον πρώτο πόντο. Μπαίνουμε και εδώ και τους κλείνουμε παρέα. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα τη λέει εκεί. Κάνουμε 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Στον επόμενο πόντο λέει άνοιγμα. Δηλαδή 2 μαζί στον ίδιο πόντο. 1 και ένα 2 στον ίδιο πόντο. Τι λέει μετά? Μετά λέει 13 ίσιους πόντους. Βλέπετε? Πάμε να κάνουμε τους 13. 1, 2. Κάναμε λοιπόν τα 13 μας. Εδώ έχουμε αύξηση μετά τα 13. Κοιτάξτε το χαρτάκι. Εδώ έχουμε αύξηση. 1 και ένα 2 στον ίδιο πόντο. Πάμε τώρα. Έχουμε 6 και μετά έχουμε τη μείωση στα 2 τελευταία. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και τα 2 τελευταία μαζί. 1, 2 μαζί. Ωραία. Τελειώσαμε και τη δεύτερη σειρά. Η τρίτη σειρά είναι πολύ εύκολη γιατί δεν κάνουμε κάτι. Κάνουμε ένα στον αέρα και γυρίζουμε. Στην τρίτη σειρά δεν κάνουμε κάτι. Κάνουμε μόνο μία μείωση στην αρχή, βλέπετε, και μία μείωση στο τέλος. Τίποτα άλλο. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. 1, 2 μαζί στην αρχή. Πάμε όλη τη σειρά με άρρηκτα και τους 2 τελευταίους πόντους μαζί στο τέλος. Τίποτα άλλο στην τρίτη σειρά, έτσι. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε και να φτάσω 2 πριν το τέλος να το κλείσουμε παρέα. Και τους 2 τελευταίους μαζί στο τέλος. Ωραία. Ένα στον αέρα. Πάμε. Λοιπόν, πού είμαστε? Είμαστε εδώ. Ξεκινάμε με κλείσιμο και έχουμε 4, έτσι. 1 και 2 μαζί. Ένα λεπτό γιατί εδώ πέρα, επειδή είναι το χόρτο, θα το τραβήξουμε λίγο γιατί εκεί. 2 μαζί. Πάμε. 4. 1, 2, 3, 4. Τι λέει μετά? Λέει άνοιγμα. Λοιπόν, 1 και ένα 2 στην ίδια τρυπούλα. Μετά τι λέει? Μετά λέει 15 κανονικές. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Τι λέει μετά? Λέει ένα άνοιγμα. Μετά λέει 4, βλέπετε, και μετά λέει το τελικό μας κλείσιμο. 1, 2, έχει ένα κομπάκι εδώ πέρα, θα το πάρουμε μέσα, θα το γυρίσουμε πίσω μετά. 1 λεπτό να το πιάσω, να δούμε πώς θα το πιάσουμε. 2, 3, 4 και το κλείσιμό μας. Και 2 μαζί. Πάει και αυτή η σειρούλα. 1 στον αέρα. Ευκαιρία να γυρίσω τώρα και αυτό πίσω. Να το γυρίσουμε πίσω. Τι να κάνω, πέσαμε σε κόμπο, το έχει μέσα το νήμα. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, κάναμε και το 1 στον αέρα. Πάμε στην 5η σειρά. Τι λέει εδώ? Λέει κλείσιμο, ξεκινάμε με κλείσιμο, κάνουμε 7 και μετά άνοιγμα. Λοιπόν, ξεκινάμε με κλείσιμο, 2 μαζί. Ωραία. Θα να το πιάσουμε καλά γιατί μας χώρισε. 1, 2 μαζί. Ωραιότατα. Τι λέει μετά? 7 και άνοιγμα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και άνοιγμα, δηλαδή 2 μαζί στον ίδιο πόντο. Τι λέει μετά? Μετά λέει 9. Πάμε να τα κάνουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Τι λέει μετά? Λέει άνοιγμα. Τα κάναμε τα 9. Μετά λέει, κοιτάξτε εδώ, λέει άνοιγμα. Έτσι, να το. 2 στον ίδιο πόντο, στον επόμενο πόντο, 2 μαζί. Λοιπόν, μετά τι έχουμε? Έχουμε 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και τους 2 τελευταίους μαζί, αυτόν και αυτόν. Να τους πιάσουμε σωστά. Λοιπόν, αυτόν και αυτόν. Ωραία. Πάμε τώρα στην επόμενη σειρά που είναι πάρα πολύ απλή. Η έκτη έχει ένα κλείσιμο στην αρχή και ένα κλείσιμο στο τέλος. Δηλαδή, κάναμε ένα στον αέρα, γυρίζουμε, κλείνουμε τους 2 πρώτους πόντους. Πλέκουμε όλη τη σειρά με άρρηκτα και κλείνουμε και τους 2 τελευταίους. Μόλις φτάσουμε στο τέλος ανοίγω. Και οι 2 τελευταίοι μαζί και τελειώσαμε και την έκτη σειρά.
Λοιπόν, ένα στον αέρα και θα ξεκινήσουμε την 7η. Ένα στον αέρα και πάμε στο 7. Τι λέει το 7? Κλείσιμο και 4. Λοιπόν, το πρώτο και το δεύτερο μαζί. 4. 1, 2, 3, 4. Τι λέει μετά? Μετά λέει άνοιγμα. Βλέπετε. Λοιπόν, πάμε. 2 στο ίδιο. 2 μέσα στο ίδιο. 1, 2. Μετά λέει 13. Άρα πάμε να μετρήσουμε 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, τελειώσαμε και από εδώ. Τι άλλο λέει? Μετά λέει άνοιγμα. Άρα 2 μαζί στον ίδιο πόντο. Μετά λέει κλείσει, όχι, μετά λέει 4. 1, εδώ είμαστε. Εδώ. Λέει 4, έτσι. 2, 3, 4 και μετά λέει το κλείσιμό μας στο τελικό. Αυτό και αυτό μαζί. Πάει και αυτή η σειρούλα. Ένα στον αέρα και πάμε στο 8. Τι λέει το 8? Κλείσιμο, 11, άνοιγμα, 11 κλείσιμο. Πάμε. Λοιπόν, κάναμε ένα στον αέρα. Αυτό με αυτό μαζί. Κάνουμε 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Μετά λέει άνοιγμα. Δηλαδή 2 μαζί. Να το. Βλέπετε. Λοιπόν, 2 μαζί στον ίδιο πόντο. 1, 2. Μετά λέει πάλι 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 και ένα κλείσιμο στο τέλος. Αυτό με αυτό μαζί. Ωραία. Πάμε στην επόμενη. Εκεί. Ένα στον αέρα. Και πάμε τώρα και στην ένατη σειρά που είναι πλέον η τελευταία του γιούσου μας. Λοιπόν, κλείσιμο. Ωραία. Τι λέει μετά? Λέει 6 εδώ. Πάμε. 1,
2, 3, 4, 5, 6. Μετά λέει άνοιγμα. Εδώ, 2 φορές τον ίδιο πόντο. Μετά λέει 8. Πάμε να τα κάνουμε. 1. Το χαρτάκι αυτό θα το έχετε μπροστά σας. 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8. Τι λέει μετά? Λέει άνοιγμα. Εδώ. Λοιπόν, 2 μαζί στον ίδιο πόντο. Μετά λέει 6. Άρα 1, 2, 3, 4, 5, 6 και κλείσιμο. Τελειώσαμε λοιπόν το γύσο μας και τι κάνουμε τώρα? Το κλείνουμε, το ασφαλίζουμε και το κόβουμε. Εκεί. Και το στερεώνουμε από μέσα. Λοιπόν, τελειώσαμε εδώ. Πάμε τώρα να κάνουμε τις περιμετρικές σειρές. Εγώ το στερεώνω, στερεώστε το κι εσείς, έτσι, πολύ προσεκτικά. Και ανοίγω για να κάνουμε τις περιμετρικές σειρές μας. Θυμάστε που σας είπα πίσω να αφήσετε ένα κουβαράκι όταν τελειώσαμε το γύρω-γύρω? Εδώ. Πάμε λοιπόν στο πίσω κουβαράκι μας τώρα. Και κάνουμε σε όλο το καπέλο μία σειρά άριχτα. Δηλαδή μπαίνουμε εδώ ξανά και κάνουμε μία σειρά άριχτα. Εδώ μέσα. Μόλις φτάσουμε στο γύσο, θα σας πω ακριβώς τι θα κάνετε. Προς το παρόν μου φτάνετε εδώ. Συνεχίζουμε μέχρι να φτάσουμε εκεί. Φτάσαμε λοιπόν στον πρώτο-τελευταίο πόντο του καπέλου, όχι του γύσου. Εδώ είναι ο τελευταίος μας πόντος, το βλέπετε? Λοιπόν, αυτόν με αυτόν θα τους κλείσουμε μαζί. Δηλαδή, εδώ και εδώ μαζί. Αυτό είναι το κολπάκι, τίποτα άλλο δεν έχει. Τώρα λοιπόν μπαίνουμε και πλέκουμε σε όλες τις τρυπούλες. Γύρω-γύρω. Στις αντίστοιχες των σειρών μας, έτσι. Εκεί που καταλήγει κάθε μας σειρά. Εκεί. Εδώ μπήκαμε, εδώ θα μπούμε τώρα. Και εδώ. Και τώρα τα πράγματα είναι απλά γιατί έχουμε τους πόντους τους τελικούς, οπότε τους πλέκουμε και αυτούς και κάνουμε ακριβώς το ίδιο και στην άλλη μεριά του καπέλου. Δηλαδή, εγώ θα κάνω αυτό και μόλις φτάσω εδώ για να κλείσουμε πάλι αυτό με αυτό, θα ανοίξω να το κάνουμε παρέα, έτσι. Εσείς εντωμεταξύ κάντε μου μία σειρά άριχτα μέχρι εκεί. Φτάσαμε λοιπόν και στον τελευταίο πόντο του γύσου. Εδώ, βλέπετε. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ και στο πρώτο από εδώ και σφίγγουμε καλά.
για να μας κάτσει ωραία. Έτσι, εκεί. Και τώρα συνεχίζουμε ό,τι κάναμε από την άλλη πλευρά. Μπαίνουμε εδώ και κάνουμε μία σειρά άριχτα μέχρι να φτάσουμε πίσω. Πού πίσω εννοώ, σταθείτε να σας δείξω. Λοιπόν, μέχρι να φτάσουμε εδώ που ξεκινήσαμε. Εντάξει, λοιπόν, μου κάνετε μέχρι εδώ και ανοίγω πάλι, έτσι. Φτάνουμε λοιπόν στο σημείο που έχουμε αρχίσει τα άριχτα. Βλέπετε εδώ το έχουμε αρχίσει. Εδώ είναι τα βουβά και εδώ είναι τα άριχτα. Λοιπόν, πάμε τώρα να το δούμε. Εκεί κι άλλο ένα και τελειώσαμε με τα άριχτα. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε. Γύρω περιμετρικά, τελείως όμως, θα κάνουμε μία σειρά βουβά και τελείως το καπέλο μας. Δηλαδή, αυτό το πράγμα γύρω. Το πίσω πόντο, έτσι. Γύρω. Αυτό θα είναι το τελειωτικό του καπέλου μας, έτσι. Λοιπόν, κάντε μου και την περιμετρική σειρά γύρω και μόλις φτάσουμε εδώ, τα ανοίγω να το φορέσουμε, να το δούμε, να το χαρούμε, έτσι. Λοιπόν, φτάσαμε και στην ένωση. Εκεί. Πάμε και εδώ. Και για να το ισιώσουμε, πάμε και λίγο πιο εδώ. Εκεί. Ωραία, το κόβουμε. Μπαίνουμε εδώ. Τραβάμε. Ξαναμπαίνουμε εδώ. Από πίσω. Ένα λεπτό να το πιάσουμε. Τραβάμε. Και μετά στερεώνουμε πολύ καλά με βελονίτσα και κλωστούλα και ακόμη καλύτερα εδώ. Εγώ θα το στερεώσω τώρα. Πολύ καλά. Κάνουμε και ένα κομπάκι εδώ, να είμαστε σίγουροι. Εκεί. Ωραία. Και μέσα αυτό και θα το κόψω. Τέλεια. Λοιπόν, το φοράω και ανοίγω να το δούμε. Και να το έβαλα να το δούμε. Να το και το μικρούλι, να το και το μεγάλο. Γιατί εγώ έχω λίγο μεγαλύτερο κεφάλι από αυτό, έτσι, μην τρελαθούμε, γι' αυτό βάλαμε και 8. Λοιπόν, δεν είναι πολύ όμορφο. Να. Και δροσερό, γιατί είναι φυσικό υλικό. Μπορεί λιγάκι, όταν το πλέκουμε, να κολλάει, γιατί είναι φυσικό υλικό. Αλλά αξίζει τον κόπο, λίγο περισσότερος κόπος, για να βγάλετε αυτό το καπέλο, γιατί είναι πάρα πολύ δροσερό. Βέβαια γίνεται και με βαβακερόνιμα, αν θέλετε, κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, κάτι άλλο τώρα, μέσα στο βίντεο. Το γυρίσαμε σε 3 μέρες το βίντεο. Λοιπόν, ο Παναγιώτης έλεγε το γύσο, εγώ έλεγα ο γύσος. Λοιπόν, 3 φορές σταματήσαμε το βίντεο, γιατί είχαμε διχογνωμία αν είναι το γύσο ή ο γύσος. Λοιπόν, κάντε σχόλια για το από κάτω να δούμε ποιο είναι από τα δύο το σωστό. Εντάξει. Μάλλον του Παναγιώτη πρέπει να είναι. Πρέπει να είναι το γύσο εν τέλει και εγώ να είχα μια ζωή λάθος εντύπωση ότι είναι ο γύσος. Έτσι λοιπόν. Αυτά. Εάν σας άρεσε ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι μας. Στο κανάλι μας, γιατί είναι ολονών μας το κανάλι, έτσι. Εγγραφή στο κανάλι μας, πατήστε το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Θα μας βρείτε σε όλα τα social media, το ξέρετε πια. Instagram, TikTok, Facebook, παντού. Και όλα αυτά τα υλικά τα ωραία θα τα βρείτε μέσα στο site μας pleximoraψιμοκέντημα.gr. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, πολλά φιλάκια, να προσέχετε τον εαυτό σας.